Γυναίκες και άντρες των λαϊκών αγορών, καλό μήνα. Πρώτη του μήνα, πρώτο συνέδριο, πρώτη παρουσία ως εκπρόσωπος του κινήματός μας. Και το λέω αυτό για να δηλώσω ότι επειδή είμαστε νέο κίνημα, 2 ετών, όχι μόνο βουλευτής, μπορεί να μην γνωρίζετε το τίτλο, γιατί έχει τόσα προβλήματα. Δημοκρατικό, πατριωτικό, λαϊκό κίνημα. Δηλαδή, ο κατάλληλος εκπρόσωπος του κατάλληλου χώρου. Γιατί τι άλλο είναι η λαϊκή αγορά? Είναι ο δημοκρατικός θεσμός, φορούν οι πάντες. Έχει τόσο δημοκρατικότητα που έχει τη δυνατότητα να είναι και αταξικός. Γιατί, για πέστε μου, λαϊκές έχετε παντού. Η διαστρωμάτωση κοινωνική τη γνωρίζετε, τη ζείτε. Επομένως είναι δημοκρατικό και όταν συνεργάζονται διαφορετικές προσωπικότητες από διαφορετικές περιοχές για τον ίδιο κοινό στόχο να βιοπαριστούν αξιοπρεπώς, τότε σίγουρα είναι πατριώτες. Γιατί δεν έχουν χρόνο για να σχολιάζουν τις θεωρίες περί πατριωτισμού, αλλά να εργάζονται κάθε μέρα και να αποδεικνύουν ότι ο πρωτογενής τομέας, αυτό που έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, είναι ότι πιο σημαντικό για να δώσει και εθνική αξιοπρέπεια και οικονομική αυτάρκεια και κοινωνική συνοχή. Τώρα για το κίνημα το εξήγησα. Για ποιο λόγο? Γιατί αν δεν κινείστε εσείς, ποιος κινείται? Δεν ξέρω αν προλαβαίνετε και να στέκεστε και καθόλου, γιατί εγώ ως άνθρωπος της αγοράς ζηλεύω τη δική σας αγορά. Γιατί ο άνθρωπος του πεζοδρομίου έχει ένα ραντάρ. Βλέπει τον πελάτη από 5 χιλιόμετρα μακριά. Μόλις μπήκε η πελάτησα, η τακτική, η χαρά, έβγαλα το μεροκάματο το έξοδό μου. Έχει τη συναίσθηση. Βλέπει πότε ο πελάτης, ο καταναλωτής, έχει πρόβλημα. Γιατί έχει πρόβλημα. Μακάρι κάποιοι από εμάς τους εμπόρους, τους στεγασμένους, εγώ πάντως σας ζηλεύω και πηγαίνω τακτικά. Αλλά θα ήθελα να πω κάτι για τον κύριο Γενικό Γραμματέα που το συμπαθώ, μιας και είναι ο μόνος σταθερός, ενώ οι Υπουργοί Ανάπτυξης συνεχώς αλλάζουν. Ας αφήσουμε και κάτι αψηφιοποιητό, τουλάχιστον στατιστικά έχει αποδειχθεί ότι ό,τι ψηφιοποιούμε την επόμενη μέρα καθόμαστε και λέμε ότι η φτώχεια τρώει τον παρά. Η κυβέρνηση μια πολιτική πρέπει να ασκήσει, αν την πιστεύει δεν την πιστεύει. Αλλά εμείς θα την πούμε γιατί είμαστε εδώ για να πούμε τι πιστεύουμε εμείς ως Νίκη. Ότι θα πρέπει να ασκήσει πολιτική προστασίας του ευάλωτου οφειλέτη. Οι άνθρωποι της λαϊκής είναι ευάλωτοι οφειλέτες. Ήταν κάποτε νοικοκυρέοι, χτίσανε, πήγαν στα σπίτια τους, στα χωριά τους, κάναν ωραία σπίτια, δεν τα βλέπουν ποτέ, δεν έχει σημασία, αλλά βλέπουν τους κόπους τους. Και έρχομαστε και τους πλακώνουμε με φόρους συναρχούς, τους έκτακτους, οι οποίοι τους έχουν τσακίσει. Γιατί δεν μπόρεσαν να πληρώσουν ασφαλιστική εισφορά, τα λέει ο πρόεδρος του επιμελητηρίου. 45% προς αυξήσεις. Το κοκκριφεί από το κράτος. Λοιπόν, αν θέλουμε κάποια στιγμή να κρατηθεί ο κοινωνικός ιστός και να βρεθούμε, δεν έχουμε την πολιτεία για να κάνουμε πολιτικές. Οι γείτονές μας, οι Τούρκοι, μπαίνουν και πιστολιάζουν ο ένας τον άλλον. Εδώ δεν υπάρχει. Επομένως, σας πρέπει να ανησυχήσουμε. Ή θα κρατήσουμε την κοινωνική συνοχή, δίνοντας τα λεφτά που είναι για τον Έλληνα πολίτη, για τον Έλληνα διοκτήτη, για τον Έλληνα νοικοκύρη, αυτό το παχτολό χρημάτων της ανάκαμψης και αντικτικότητας στους μικρομεσαίους, ή θα τα δώσουμε στους ομίλους. Τα πήραν και φύγανε. Δεν ξέρω αν υπάρχουν μεσάζοντες όταν εγκρίνονται κονδύλια. Και θα ολοκληρώσω, ναι, γιατί θα ήθελα να πω και ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε το βήμα. Θέλω να πω ότι ξανά ότι το πιο σημαντικό είναι οι γυναίκες στη λαϊκή, γιατί ακριβώς οι συνθήκες είναι αντίξωες ακόμα περαιτέρω και δίνω μεγάλη σημασία. Και θα ήθελα να πω στον κύριο Δημοσκόπο, εγώ δεν έχω κάνει λαϊκή, αλλά έχουμε από μια λαϊκή. Ναι, θα το πω μετά, το έλεγα το όνομα, γιατί εμείς τον ακούγαμε ως πιτσιρίκια μαζί με τον αδερφό του, έτσι ως εγκληματικές προσωπικότητες εκεί, φίλοι των Κατσιμιχαίων, γιατί ακριβώς του Πιπίνη, είμαστε αγιοδημητριώτες εμείς. Και θέλω να πω ότι είμαι στο νότιο τομέα για να χαιρετήσω τους δημάρχους του νοτιού τομέα που δεν είμαστε προνομιούχοι. Είμαστε ένας δήμος περίκλειστος και το λέω όχι τυχαία,
γιατί θέλουμε όταν έχει κρύες μέρες και κρύες νύχτες να πίνουμε ζεστά ποτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη στο έργο σας, καλή δύναμη και στην κοινωνική συμμετοχή. Και θα ήθελα να πω κάτι, συγγνώμη, ότι είστε ευάλωτοι, σας κατέστησαν οι πολιτικές ευάλωτους οικονομικά, αλλά είστε τόσο ευαίσθητοι. Γιατί στις δύσκολες στιγμές, όχι γιατί χρειάστηκε να βοηθήσετε την κοινωνία, αλλά γιατί προτιμάτε κρυφά να δίνετε εκεί που χρειάζονται τα προϊόντα, χωρίς να το ξέρει ούτε η γυναίκα σας ούτε το παιδί σας. Γι' αυτό είστε απαραίτητοι και σας έχουμε ανάγκη. Ευχαριστώ.